Λέγομαι Δέσποινα, κατάγομαι από χωριό του Ηρακλείου Κρήτης. Είμαι επισκέπτρια υγείας και δουλεύω στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο Ηρακλείου. Καπνίζω 42 χρόνια, περίπου ένα πακέτο τη μέρα, κάποιες φορές ίσως και λίγο παραπάνω. Έχω σκεφτεί τις επιπτώσεις που έχει στην υγεία μου. Είχα κάνει, η αλήθεια, κάποιες φορές προσπάθεια να το κόψω από μόνη μου, χωρίς φαρμακευτική αγωγή, αλλά δεν τα κατάφερα. Ενημερώθηκα από πόστερ που ήταν αναρτημένα στον χώρο του Πανεπιστημιακού Νοσοκομείου. Είδα και διάβασα φυλάδια που αφορούσε το πρόγραμμα και άκουσα και από 2-3 συναδέλφους που συμμετείχαν ήδη στο πρόγραμμα κάποια στοιχεία. Είχα ανησυχία για την διαδικασία, αν ήταν δύσκολη ή όχι, και βέβαια η ανησυχία για τα αποτελέσματα που θα είχα. Η ομάδα όλοι ήταν φιλικοί και εξυπηρετικοί απέναντί μου. Με την γραμματεία κλείναμε τα ραντεβού. Έτσι κλείστηκε το πρώτο ραντεβού με την πνευμονολόγο, την κυρία Λαμπύρη, όπου με ενημέρωσε και εκείνη τι εξετάσεις θα έκανα, τι διαδικασία θα ακολουθούσαμε. Την ίδια μέρα έκανα και σπυρομέτρηση και ενημερώθηκα αμέσως για τα αποτελέσματα. Κατόπιν κλείστηκε το επόμενο ραντεβού από τη γραμματεία, όπου έκανα την επόμενη εξέταση που ήταν η αξονική θώρακος. 3 εβδομάδες περίπου μετά την αξονική είχα ενημέρωση από την γραμματεία και ραντεβού με την πνευμονολόγο κυρία Λαμπύρη. Εκείνη μου ενημέρωσε για τα αποτελέσματα της αξονικής. Το συναίσθημα ότι το τι θα δείχναν τα αποτελέσματα ήταν έντονο μέχρι να τα λάβω. Τα αποτελέσματα ευτυχώς για μένα ήταν καλά. Η αξονική ήταν αρνητική για κακοήθεια. Αυτό που μου επισήμαναν είναι ότι υπάρχουν στοιχεία οστεοπόρωσης, το οποίο έπρεπε να ελέγξω. Θεωρώ ότι πήρα μια πολύ σωστή απόφαση για την υγεία μου, δεν το μετανιώνω καθόλου, γιατί ήταν κάτι που ήθελα να κάνω από καιρό και δεν το είχα πάρει απόφαση. Θα του έλεγα να παρακολουθήσει το πρόγραμμα, να κάνει όλες τις εξετάσεις ανεπιφύλακτα, γιατί είναι απλές, είναι ανώδυνες, απλή διαδικασία, ανώδυνες εξετάσεις και είναι πολύ καλό για τον έλεγχο των πνευμόνων του. Να μην φοβούνται για το αποτέλεσμα, γιατί η πρόληψη είναι καλύτερη από τη θεραπεία.